είχαμε πει ότι, και ξέρουμε ότι πριν αρχίσει η Μεγάλη Τεσσαρακοστή, την Κυριακή της Τυρινής, η Εκκλησία μας τι κάνει? Μας θυμίζει τι? Το ποιοι ήμασταν, πού ήμασταν και πού καλούμαστε να πάμε. Και έτσι η Μεγάλη Τεσσαρακοστή είναι συνυφασμένη τι? Με αυτόν τον αγώνα του ανθρώπου να επανέλθει και να βρει το αρχαίο αξίωμα, να επανέλθει στο αρχαίο κάλος, να επανέλθει στον οίκο του πατέρα του. Όλοι μας να γυρίσουμε στην πατρική αγκαλιά, που σημαίνει να γυρίσουμε στη Βασιλεία του Θεού, να επιστρέψουμε έτσι στον χαμένο παράδεισο από τον οποίο βγήκαμε, από τον οποίο εξοριστήκαμε δια της παρακοής. Και έτσι το πάθος του Χριστού, ή μάλλον όλη η ένσαρκη οικονομία του Χριστού μας, το ότι έγινε άνθρωπος, το ότι σταυρώθηκε, ετάφη, ανέστη, έδωσε αυτή τη δυνατότητα πλέον στον άνθρωπο να ξαναβρει τον παράδεισο. Με την Ανάστασή του, Χριστός άνοιξε τις πόρτες του παραδείσου. Έτσι. Και έτσι τώρα έχουμε τη δυνατότητα όλοι να ξαναγυρίσουμε εκεί. Γι' αυτό και βλέπετε ο ίδιος ο Κύριος μέσα στην Αγία Γραφή, στη διδασκαλία του, συνεχώς αυτό επαναλαμβάνει. Συνεχώς αυτό επαναλαμβάνει. Ο ίδιος ο πρόδρομος, το τέλος του προδρόμου, του κηρύγματος μάλλον του προδρόμου και η αρχή του κηρύγματος του Χριστού ποιο ήτανε? Μετανοείται, είναι και η Βασιλεία των Ουρανών. Για τη Βασιλεία των Ουρανών μιλάει. Έτσι. Μετά, τι άλλο? Ζητείτε πρώτον την Βασιλεία του Θεού και τη δικαιοσύνη αυτού. Στην επί του όρους ομιλία. Η Βασιλεία των Ουρανών βιάζεται. Σας θυμίζω μερικά από τα λόγια του. Η Βασιλεία των Ουρανών βιάζεται και βιαστέα πάνω στην αυτή. Πάλι γι' αυτό μιλάει. Και πολλές φορές, έτσι, στις παραβολές που χρησιμοποιούσε, τι έλεγε? Ομοιώθη Βασιλεία των Ουρανών, ομοία εστί η Βασιλεία των Ουρανών. Σας θυμίζω πάλι μερικά. Ανθρώπο σπήροντι καλό σπέρμα. Γεωργός που έσπηρε το καλό σπόρο, αλλά και μέσα αυτό έσπηρε ο διάβολος στα ζυζάνια. Λοιπόν, ομοιώθη Βασιλεία των Ουρανών, κόκκος συνάπεως, το θυμάστε? Που είναι τόσο δαμικρό, αλλά όταν ανθίσει γίνεται μεγάλο έργο. Δηλαδή, όταν λάβει ο άνθρωπος την αίσθηση της παρουσίας της Βασιλείας του Θεού μέσα του, τότε αυξάνει και δίνει πολλούς καρπούς. Ομοία εστί Βασιλεία των Ουρανών με ζύμη, την οποία πήρε η γυναίκα, το έβαλε μέσα στο αλεύρι και ζυμώθηκε όλο το φύραμα, έτσι. Ομοιώθη Βασιλεία του Θεού και κρυμμένο θησαυρό. Κρυμμένο θησαυρό. Πρέπει να το ψάξει κανείς να το βρει. Δεν είναι εύκολο να το βρει, έτσι. Να σκάψει, να κουραστεί, να κάνει τον κόπο του, την άσκησή του για να μπορέσει να το βρει. Έτσι. Είναι και σαγίνι, είναι δίχτυ το οποίο μπαίνει στη θάλασσα και μαζεύει πολλά. Καλούς και σαπρούς ηχθείες. Έτσι. Ομοιώθη Βασιλεία των Ουρανών 10 παρθένης. Όλα αυτά δεν είναι? Βλέπετε, όλα μας μιλάνε, για όλη η δασκαλία του Κυρίου μιλάει για αυτήν την Βασιλεία των Ουρανών. Έτσι. Αλλά από την άλλη, ενώ χρησιμοποιεί όλα αυτά τα ωραία παραδείγματα, όλες αυτές τις παραβολές, έρχεται και μας λέει ότι η Βασιλεία του Θεού εντός ημών εστί. Είναι μέσα μας. Είναι μέσα μας. Και καλούμαστε να τη βρούμε. Ή μάλλον να ξεκινήσουμε για τη Βασιλεία του Θεού ξεκινώντας από μέσα μας. Να ανακαλύψουμε αυτό το θησαυρό μέσα μας. Από την άλλη όμως τονίζει, γιατί έχουμε πει ότι αλλιώς αντιλαμβάνονταν τη Βασιλεία του Θεού οι Ιουδαίοι, οι οποίοι την αντιλαμβάνονταν ως μια επίγεια παρουσία του Θεού να δώσει βασιλιά και να αποκαταστήσει το βασίλειο του Ισραήλ, έτσι, όπως ακόμη και τώρα την έχουνε,
Έτσι, μέχρι και τώρα αυτό που βλέπουμε γύρω μας, ακριβώς εκεί αποβλέπουν. Αλλά και οι Ιεχωβάδες, μάρτυρες του Ιεχωβά, που αποβλέπουμε σε μια βασιλεία επίγεια. Και θα δείτε μετά, όταν αυτά που θα τα αναλύσουμε, θα δείτε πώς αντιλαμβάνονται οι πατέρες, οι Άγιοι μας, όλη αυτή την κατάσταση. Αλλά ο ίδιος ο Κύριος, εκεί ήθελα να καταλήξω, ότι ο ίδιος ο Κύριος είπε «Η βασιλεία η εμή ουκ έστιν εκ του κόσμου τούτου». Δεν είναι από αυτόν τον κόσμο, έτσι. Νίνδα η βασιλεία, το είπε στον Πιλάτο αυτό. «Ουκούν βασιλεύς εσύ», του λέει «Η βασιλεία εμή ουκ έστιν εκ του κόσμου τούτου». «Νίνδα η βασιλεία εμή ουκ έστιν εντεύθεν». Δεν είναι από εδώ, δεν είναι από τούτο τον κόσμο. Που σημαίνει ότι προσανατολίζει τον άνθρωπο πλέον σε κάτι άλλο. Όχι επίγειο, όχι εδώ φθαρτό, όχι καταστάσεις του κόσμου του. Και έρχονται τώρα και οι Άγιοι Απόστολοι που ερμηνεύουν αυτά τα λόγια του Χριστού, του Κυρίου μας, να ερμηνεύσουν και να μας πούνε τι σημαίνει η Βασιλεία του Θεού. Και λέει ο Απόστολος Παύλος προς Ρωμαίους, η Βασιλεία του Θεού ουγαρέστην βρώσεις και πόσεις, δεν είναι να φας και να τρως, αλλά δικαιοσύνη και ειρήνη και χαρά εν πνεύματι Αγίου. Κάτι άλλο δηλαδή. Δεν είναι να φάμε να πιούμε, όπως όταν έκανε το θαύμα του παραπλασιασμού των άρτων, θέλησαν οι Ιουδαίοι να τον πάρουν και τον κάνουν βασιλέα. Σου λέει, τι ωραία, θα έχουμε ένα βασιλιά εδώ, θα μας δίνει όποτε θέλουμε, παίρνει τις πέτρες, θα τις κάνει ψωμί, ούτε θα δουλεύουμε, ούτε θα εργαζόμαστε, ούτε τίποτα. Και λέει ο Απόστολος Παύλος, ουκ έστιν βρώσεις και πόσεις, αλλά δικαιοσύνη, ειρήνη και χαρά εν πνεύματι Αγίου. Και από την άλλη, συνιστά για να πετύχει κανείς να εισέλθει στη Βασιλεία του Θεού, τι λέει στους προς Κορινθίους, έτσι αυτό που άνοιξα εδώ πέρα. Ή λέει, ουκ είδατε ότι άδικη βασιλεία του Θεού ουκ κληρονομήσουσι. Μη πλανάστε, ούτε πόρνη, ούτε δολολάτρε, ούτε μοιχή, ούτε μαλακή, ούτε αρσενοκίτε, ούτε κλέπτε, ούτε πλεονέκτε, ούτε μέθηση, ου λίδωρη, ου χάρπαγες, βασιλεία Θεού ουκ κληρονομήσουσι. Βασιλεία Θεού δεν κληρονομεί. Δηλαδή, εντάσσει, βάζει τα πλαίσια μέσα στα οποία πρέπει να αγωνιστεί ο άνθρωπος για να μπορέσει να πετύχει, να ξαναεπανέλθει, θα λέγαμε, στη βασιλεία του Θεού. Έτσι. Λοιπόν, αυτά, όλη η Αγία Γραφή, επαναλαμβάνω, μιλάει για τη βασιλεία του Θεού, για τον παράδεισο. Βέβαια, λέξεις παράδεισο δεν θα δείτε στην Αγία Γραφή, δεν το αναφέρει πουθενά. Εκτός από την Παλαιά Διαθήκη. Στην Καινή Διαθήκη η λέξη παράδεισος δεν υπάρχει. Υπάρχει βασιλεία του Θεού. Έτσι, η βασιλεία των αιώνων. Έτσι. Λοιπόν, τώρα είπαμε ότι χάσαμε τον παράδεισο. Και πολλοί αναρωτιόμαστε και λέμε, μα τι ήταν αυτός ο παράδεισος τελικά. Ή, να το πάω και μετά, το τι θα είναι ο παράδεισος. Λοιπόν, σας έχω δύο κείμενα από ένα από τον Άγιο Ιωάννη τον Δαμασκηνό, γιατί όπως είπαμε, εγώ δεν θέλω ποτέ να λέω δικά μου πράγματα, ούτε δικές μου σκέψεις και φιλοσοφίες. Στηρίζομαι πάντα στα γραπτά και στα κείμενα των Αγίων Πατέρων και διδασκάλων μας. Έτσι. Δύο κείμενα, το Αγίου Ιωάννη του Δαμασκηνού και το Αγίου Γρηγορίου του Σιναήτου, οι οποίοι μας περιγράφουν εν μέρει το τι ήταν ο παράδεισος, αλλά και εν μέρει το τι θα είναι. Το τι θα είναι στην άλλη ζωή. Αυτό που ρωτάμε όλοι μας. Πώς θα είναι, τι θα είναι εκεί. Έτσι. Τι μας περιμένει μετά τον θάνατό μας. Ή και πολύ περισσότερο μετά την Κοινή Ανάσταση, μετά τη Δευτέρα Παρουσία του Κυρίου. Λοιπόν, λέει λοιπόν, αξίζει, δεν θα σας διαβάσω όλο το κείμενο, αλλά μερικά κομματάκια, τα πιο βασικά τα οποία μας ενδιαφέρουν, έτσι. Και λέει λοιπόν ο Άγιος Ιωάννης ο Δαμασκηνός, επειδή επρόκειτο ο Θεός να πλάσει τον άνθρωπο από ορατή και αόρατη κτήση,
από υλικό και πνευματικό στοιχείο, κατ' εικόνα οικία και καθομοίωση, σαν ένα βασιλιά και άρχοντα ολόκληρης της γης και των όσων υπάρχουν σε αυτήν, εγκαθιστά για αυτόν κάτι σαν βασίλειο, όπου μένοντας θα έχει τέλεια και ευτυχισμένη ζωή. Αυτός είναι ο Θείος Παράδεισος με τα χέρια του Θεού, φυτευμένος στην Εδέμ, τόπος ευφροσύνης και χαράς. Γιατί Εδέμ ερμηνεύεται ως τρυφή. Αυτό σημαίνει στα εβραϊκά Εδέμ. Στην Ανατολή τοποθετημένος ψηλότερα από όλη την γη, με ήπιο κλίμα και τριγύρω φωτισμένος με λεπτό και πάρα πολύ καθαρό αέρα. Επήγε όλα αυτά, προσέξτε τα. Έχοντας για στολίδια αϊθαλή φυτά, γεμάτος ευωδία, φως, ξεπερνώντας κάθε φαντασία ομορφιάς και αισθητής λαμπρότητος. Ήταν πραγματικά θείος τόπος και ταιριαστή κατοικία του κατοικώνα Θεού δημιουργήματος, όπου κανένα από τα άλογα ζώα δεν αυλιζόταν, αλλά μόνος ο άνθρωπος, το πλάσμα των θείων χεριών. Μέσα σε αυτόν ο Θεός φύτεψε το δέντρο της ζωής και το δέντρο της γνώσεως. Το δέντρο της γνώσεως σήμαινε προσπάθεια και δοκιμασία και άσκηση για την υπακοή και την παρακοή του ανθρώπου. Γι' αυτό και ονομάστηκε δέντρο της γνώσεως, του καλού και του κακού. Πάντως ο Θεός που μας έκτισε εκεί μέσα δεν ήθελε να απομεριμνούμε και να πολυπραγμονούμε, ούτε να γίνουμε φροντιστές και προνοητές της ζωής μας. Όλα αυτά λένε και το τι θα είμαστε στην άλλη ζωή. Έτσι ήθελε τον άνθρωπο στον Παράδεισο και έτσι τον θέλει στην άλλη ζωή τώρα και μετά την έσαρκη οικονομία του Θεού. Έτσι απαθείς ήθελε ο Θεός να είμαστε, γιατί αυτό είναι γνώρισμα άκρας απάθειας. Ακόμη και αμέριμνοι, έχοντας ένα μόνο έργο των αγγέλων, να υμνούμε ακατάπαυστα και διαρκώς το κτίστη και να ζούμε ζωή υψηλή, θεωρώντας τον Θεό, βλέποντας τον Θεό δηλαδή, και σε αυτόν να αφήνουμε το έργο της μεριμνάς μας. Μερικοί λοιπόν φαντάστηκαν τον Παράδεισο αισθητό, άλλοι πάλι νοητό. Εγώ όμως νομίζω ότι όπως ο άνθρωπος είχε πλαστεί αισθητός και συνάμα νοητός, έτσι έπρεπε να είναι και ο ιερότατος τόπος του, αισθητός και συνάμα νοητός, και έχοντας διπλή έμφαση. Γιατί με το σώμα, ενώ αυλιζόταν στο πολύ όμορφο και θεότατο χώρο, καθώς διηγηθήκαμε, με την ψυχή διέμενε σε υπέρτερο και ασύγκριτο και ωραιότερο τόπο, έχοντας εκεί ένοικο τον Θεό και αυτόν λαμπρό ένδυμα και περιβεβλημένο στη χάρη του και απολαμβάνοντας το μόνο γλυκύτατο καρπό της θεωρίας του, σαν κάποιος άλλος άγγελος και τρεφόμενος με αυτήν. Έτσι λοιπόν, διπλό νομίζω το Θείο Παράδεισο, και αληθινά παρέδωσαν οι θεοφόροι πατέρες που δίδαξαν είτε έτσι είτε αλλιώς. Και από όλες λοιπόν είναι δυνατόν να νοήσουμε κάθε δέντρο ως την επίγνωση της Θείας Δυνάμεως που προέρχεται από όλα τα κτίσματα, όπως λέγει ο Απόστολος Παύλος, τα γάρα όρατα αυτού αποκτήσεως κόσμου της ποίημαση νοούμενα καθοράτε, το λέει ο Απόστολος Παύλος, έτσι. Λοιπόν, και μιλάει βέβαια και μετά μιλάει για τα, πώς το λένε, για τα δέντρα της γνώσεως, την γνώση κτλ. Άρα, αυτά τα οποία είπε, βλέπετε, ήταν και αισθητός και νοητός. Συγκεκριμένος χώρος που είχε την ομορφιά αυτή που έπρεπε να έχει αυτό το όμορφο πλάσμα που λεγόταν άνθρωπος. Κοιτάξτε τώρα και ο Άγιος Γρηγόριος ο Συναήτης, 7 αιώνες μετά. Λέει, ο Παράδεισος είναι δύο ειδών, αισθητός και νοητός. Δηλαδή, ο Παράδεισος της Εδέμ και ο Παράδεισος της Χάριτος.
Παράδεισος της Εδέμ είναι τόπος πολύ ψηλός ως τον τρίτο ουρανό, αναφορά στον Απόστολο Παύλο που είπε ότι ανέβηκε έως τρίτου ουρανού, έτσι, όπως λένε όσοι διηγούνται γι' αυτόν, φυτευμένος από τον Θεό με κάθε είδος ευωδέστατα φυτά. Έχετε διαβάσει το βίο του Αγίου Ανδρέα του Διαχριστών Σαλού, που και πολλοί Άγιοι, ο Άγιος Νύφωνο Κωνσταντιανής, οι οποίοι πήγαν στον Παράδεισο και είδαν τέτοιου είδους παραδείσους. Ακριβώς, αυτά είναι. Και δεν είναι ούτε τελείως άφθαρτος, ούτε εντελώς φθαρτός, αλλά σε μια κατάσταση μεταξύ φθοράς και αυθαρσίας, ώστε να είναι πάντοτε γεμάτος από καρπούς και να έχει διαρκώς και άνθη και άγουρους και όριμους καρπούς. Γιατί όταν σαπίζουν τα δέντρα και οι όριμοι καρποί που πέφτουν στη γη, δεν μυρίζουν φθορά και σύψη σαν τα φυτά του κόσμου, αλλά γίνονται ευωδιαστό χώμα. Αυτό γίνεται από την πολλή αυθονία και τον αγιασμό της χάριτος, που είναι διάχυτη πάντοτε εκεί. Τον Παράδεισο διασχίζει ο ωκεανός και τα λοιπά, λέει για τους ποταμούς. Το οποίο αυτό βέβαια νομίζω είναι, μιλάει για τον Παράδεισο, τον πρώτο Παράδεισο που φύτεψε στην Μεσοποταμία, τέλος πάντων. Λέει παρακάτω. Η κτήση, όπως λένε, δεν κατασκευάστηκε από την αρχή ρευστή, δηλαδή φθαρτή. Ύστερα έγινε, όταν γνώρισε την φθορά και υποτάχθηκε στην ματαιότητα κατά τη Γραφή, δηλαδή στον άνθρωπο. Όχι βέβαια με τη θέλησή της, αλλά χωρίς αυτή. Επειδή θέλησε αυτός, έτσι θέλησε αυτός που την υπέταξε. Με την ελπίδα όμως της ανακαινήσεως του Αδάμ που έπεσε στη φθορά. Με την ελπίδα το ότι ο Χριστός, ο νέος Αδάμ, θα ανακαινίζε τον πεσμένο άνθρωπο, τη φθαρτότητα του ανθρώπου, αλλά και την φθαρτή φύση, κτήση. Αφού λοιπόν ο Κύριος με την Ανάστασή του ανακαίνισε τον άνθρωπο και τον αγίασε, παρόλο που είχε φθαρτό σώμα για την πρόσκαιρη ζωή, την ανακαίνισε και αυτή, χωρίς να την απαλλάξει ακόμη από τη φθορά. Απαλλαγή της κτήσεως στη φθορά, άλλοι λένε τη μεταβολή της στο καλύτερο και άλλοι την τέλεια παρέλευση των αισθητών. Η Γραφή πάντως συνηθίζει να βεβαιώνει τα δύσκολα ζητήματα με απλότητα και λιτότητα. Απλά και λιτά τα λέει η Αγία Γραφή. Λοιπόν, αυτή είναι κατά κάποιο τρόπο μια περιγραφή πώς ήταν ο Παράδεισος από το οποίο βγήκε, αλλά και πώς τι πρόκειται να γευτεί ο άνθρωπος. Βέβαια φαίνεται με λίγο ανθρωποκέντρο φυσικά, ας πούμε, χαρακτηριστικά να την περιγράφουμε. Αλλά θα δούμε ότι δεν είναι μόνο αυτό. Έχει πολύ βάθος όλη αυτή η θεολογία, στο πούμε έτσι, της Εκκλησίας και των Αγίων. Η Βασιλεία λοιπόν του Θεού, την οποία επιποθούμε να επανέλθουμε, τι είναι τελικά? Μπορούμε να την ανιχνεύσουμε? Μπορούμε να την προσδιορίσουμε επακριβώς το τι ακριβώς είναι? Όχι. Σημαίνεται, όπως και η Εκκλησία, δεν μπορούμε να προσδιορίσουμε αυτό το σώμα, το πνευματικό που είναι το παρατηνόμενο στους αιώνας, δεν μπορούμε να το προσδιορίσουμε επακριβώς, ας το πω την έκφραση, την ουσία της, αλλά όπως λέει ο Σκαβάστηλας, όπως είπαμε, σημαίνεται δια των μυστηρίων της, φανερώνεται κάπως, δηλαδή μας δίνει κάποια σημάδια με τα μυστήρια της Εκκλησία. Έτσι και ο Παράδεισος, η Βασιλεία του Θεού, σημαίνεται, μας δίνει κάποια σημάδια. Κάποια. Αλλά επακριβώς να την εξιχνιάσει κανείς δεν μπορεί να την εξιχνιάσει, ούτε να την προσδιορίσει ακριβώς το τι είναι. Γιατί ίσως αυτό που είναι υπερβαίνει την αντιληπτική ικανότητα του ανθρώπου. Θα σας αναφέρω ένα ωραίο παράδειγμα από το παράδειγμα των Αγίων Ιερονύμου και Αυγουστίνου. Ο Άγιος Αυγουστίνος, ξέρετε, έγραψε
ένα ωραιότατο βιβλίο, το ονόμασε Πολιτεία του Θεού. Και περιγράφει και πώς είναι η άλλη ζωή. Αλλά αφού το έγραψε, το έστειλε στον φίλο του Άγιος Αυγουστίνος, ζούσε στην Καρχιδόνα, στη σημερινή Λιβύη. Ο Άγιος Ιερώνυμος ασκείται στην Παλαιστίνη, στα Ιεροσόλυμα, έτσι. Και στέλνει ο Άγιος Αυγουστίνος το βιβλίο αυτό στον Άγιο Ιερώνυμο, να το διαβάσει και να του πει τη γνώμη του. Αλλά στον δρόμο όμως, μέχρι που να φτάσει το βιβλίο στην Παλαιστίνη, ο Άγιος Ιερώνυμος εκοιμήθη. Πέρασε στην αιωνιότητα. Οπότε εμφανίζεται στον ύπνο του Αυγουστίνου και του λέει: Αυγουστίνε, αυτό που έγραψες καλό μεν είναι, αλλά αυτά που βρήκα εδώ δεν έχουν καμιά σχέση με αυτά τα οποία γράφεις εδώ στο βιβλίο σου. Καλό το βιβλίο, αλλά καμιά σχέση. Καμιά σχέση λοιπόν. Βλέπετε ότι δεν... Βλέπετε και οι πατέρες που πήγαν είδανε τον παράδεισο, μας περιγράφουν, χρησιμοποιούν φυσικά και ανθρωποκεντρικά, ας πούμε έτσι, χαρακτηριστικά για να μας το περιγράψουν. Γιατί αυτά που είναι ο Απόστολος Παύλος, οφθαλμός ουκείδε και ους ουκήκουσε και επί καρδίαν ανθρώπου ουκ ανέβη αητήμεσαν αθώος αγαπώς, είναι αυτό. Πώς τα περιγράψω? Άλλα τα ρήματα. Ακατανόητα, δεν μπορώ να τα περιγράψω. Και με κάποιους έτσι παρομοιώσεις, με κάποια σχήματα, με κάποιες εικόνες, προσπαθεί να περιγράψει αυτό το οποίο είδανε και όλοι, και ο Απόστολος Παύλος, αλλά και οι άλλοι πατέρες, οι Άγιοι, ας πούμε, οι οποίοι πήραν κάποια γεύση της Βασιλείας των Ουρανών. Λοιπόν, ρωτάει τώρα λοιπόν ο Άγιος Μάξιμος Ομολογητής. Μερικοί, λέει, όλοι μας θέλουν να μάθουν πώς θα είναι η κατάσταση εκείνων που θα αξιωθούν την τελειότητα της Βασιλείας του Θεού. Εκεί τι θα έχουμε? Ρωτάμε όλοι και έχουμε όλη αυτή την περιέργεια. Και λέει, ποιο από τα δύο θα συμβεί? Θα είναι μια κατάσταση προόδου και μεταβάσεως? Θα πηγαίνουμε κάπου περισσότερο, κάπου ανώτερο, κάπου καλύτερο? Ή θα είναι μια στατική ταυτότητα, δηλαδή θα είμαστε μόνιμα σταθερά σε κάτι? Πήραμε κάτι, θα μείνουμε εκεί. Έτσι αυτό σημαίνει. Και πώς πρέπει να νομίζουμε, λέει, ότι θα είναι οι ψυχές και τα σώματα? Βλέπετε απορίες που τις είχαν και οι Άγιοι. Όχι μόνο εμείς τώρα, αλλά βλέπετε οι Άγιοι που έχουν την έμπνευση του Αγίου Πνεύματος, μας τα αναλύουν. Σε αυτό μπορεί να απαντήσει κανείς εύστοχα με ένα παράδειγμα. Να, χρησιμοποιούν τώρα ανθρώπινες ιδιότητες και καταστάσεις για να μας περιγράψουν αυτό που γίνεται στην άλλη ζωή. Λέει, στη σωματική ζωή, όπως είμαστε τώρα εμείς που ζούμε έτσι, με το σώμα ακόμα, είναι διπλός ο λόγος της τροφής. Παίρνουμε τροφή. Για ποιο λόγο παίρνουμε τροφή? Ο ένας είναι για να αυξηθεί το σώμα και ο άλλος για να συντηρηθεί. Μέχρι ότου ολοκληρωθεί η σωματική μας ανάπτυξη, μέχρι που να φτάσουμε σε μια ηλικία του ενήλικα, έτσι, αυξανόμαστε. Τρώμε για να αυξηθούμε. Έτσι δεν είναι? Από ένα σημείο και μετά, αφού φτάσουμε στην τελειότητα της ηλικίας μας κτλ., από εκεί και μετά τρώμε για να συντηρηθούμε. Λοιπόν, έτσι και στην ψυχή. Διπλός είναι ο λόγος της τροφής. Ποιας τροφής? Αυτή την οποία θα τρέφεται η ψυχή έχοντας την κοινωνία με τον Θεό. Γιατί η τροφή μας στην άλλη ζωή αυτή θα είναι. Να απολαμβάνουμε τη θέα του Θεού, τη θεωρία του Θεού, τη γνώση του Θεού, την κοινωνία μαζί Του. Και αυτή θα είναι η τροφή της ψυχής μας. Έτσι. Γιατί καθώς προχωρεί, λέει, τρέφεται με τις αρετές και τις θεωρίες μέχρι ότου να περάσει όλα τα όντα, φτάσει το μέτρο της ηλικίας του πληρώματος του Χριστού, που λέει ο Απόστολος Παύλος. Έτσι. Και όταν φτάσει σε αυτό, σταματά κάθε πρόοδος προς ανάπτυξη και αύξηση με τα μέσα αυτά και τρέφεται κατά τρόπο άμεσο με αυτό που υπερβαίνει την νόηση, με τον Θεό δηλαδή. Τρέφεται πλέον με τον Θεό. Και γι' αυτό το είδος της άθαρτης τροφής
υπερβαίνει την αύξηση και είναι για να συντηρηθεί η θεοειδής τελειότητα που δόθηκε στην ψυχή και να φανερωθούν οι άπειρες λαμπρότητες της τροφής εκείνης. Για να φανερωθεί αυτή η δόξα, η θεϊκή λαμπρότητα και η δόξα στην οποία θα μετέχει ο άνθρωπος. Με αυτήν η ψυχή δέχεται την παντοτινή και αμετάβλητη ευδαιμονία, τη μακαριότητα που ήρθε σε αυτήν και γίνεται Θεός με τη μέθηξη της Θείας Χάρης, πάγοντας κάθε ενέργεια του νου και της αισθήσεως μαζί και τις φυσικές ενέργειες του σώματος. Δεν θα καταργηθούν αυτά, ξέρετε, και οι ενέργειες του σώματος. Δηλαδή, δεν θα εξαφανιστούν. Μάλλον καλύτερη έκφραση είναι αυτό. Αλλά θα λειτουργούν με άλλο τρόπο. Αυτό λέει εδώ πέρα. Έτσι. Καθώς και αυτό θεώθηκε με αυτήν κατά τη μέθηξη της θεώσεως που το αναλογεί. Δηλαδή, η θέωση θα είναι και του σώματος. Και οι λειτουργίες του σώματος θα λειτουργούν με άλλο τρόπο. Μα δεν το βλέπουμε στο σώμα του Χριστού, του ανεστημένου Κυρίου, Και λαβών έμπροσθεν αυτόν έφαγε και την ίδια στιγμή και κλεισμένο των θυρών εισήλθε και κλεισμένο των θυρών. Άλλες λειτουργίες. Άρα κάτι άλλο επομένως. Αλλά δεν έπαψανε σώμα. Θα δείτε και παρακάτω. Έτσι διαμέσου και της ψυχής και του σώματος φαίνεται μόνον ο Θεός, επειδή τα φυσικά τους γνωρίσματα έχουν παραμεριστεί από την υπερβολή της δόξας. Τα φυσικά μας χαρακτηριστικά παραβλέπονται. Λέει λοιπόν, ίδιος ο Κύριος δεν είπε «Εν της οίκης του πατρός μου, μονέ, πολλέ, εισήν». Έτσι δεν είναι? Τι σημαίνει ότι υπάρχουν πολλές κατοικίες εν της οίκης του πατρός μου? Και αυτό δεν μας απασχολεί. Τι είναι? Πολλές κατοικίες, τι σημαίνει σπιτάκια, πολυκατοικίες, βίλες, ξοχικά, τι είναι? Λοιπόν, κάποιοι λοιπόν φιλομαθείς ζητούν να μάθουν πώς θα διαφέρουν μεταξύ τους τα αιώνια καταλύματα και αγαθά που υποσχέθηκε ο Θεός κατά την τοπική υπόσταση. Τα τόπους δηλαδή, θα είναι διάφορα σπιτάκια σε τόπο, σε διάφορους τόπους, βίλες, εξοχικά, παραθαλάσσια κτλ. Ή νοητός κατά την ποιότητα και ποσότητα που προσυνδυάζουν σε κάθε πνευματικό κατάλημα. Δηλαδή θα είναι θέμα ποιότητος και ποσότητος της χάριτος που θα έχει ο κάθε άνθρωπος. Αυτό είναι. Άλλοι πιστεύουν το πρώτο, λέει, άλλοι το δεύτερο. Εκείνος που γνώρισε όμως, λέει, τι θα πει η Βασιλεία του Θεού είναι μέσα μας και τι θα πει στον πατέρα μου υπάρχουν πολλά καταλύματα, θα παραδεχθεί, λέει, μάλλον το δεύτερο. Η Βασιλεία του Θεού είναι μέσα μας, αλλά και στον πατέρα μας εν της οίκης του πατρός υπάρχουν μονέ πολλέ εισήν, λέει θα παραδεχθεί το δεύτερο, ότι είναι η διαφορά των καταστάσεων, των πνευματικών καταστάσεων που θα έχει ο καθένας από εμάς. Παραδείγματος χάρη, ας πούμε ένα άλλο παραδείγμα, το οποίο μας βοηθάνε αυτά. Αν υποθέσουμε ότι καθένας από εμάς στην άλλη ζωή θα είναι ένα δοχείο το οποίο θα προσλάβει τη χάρη, τη δόξα, τη λαμπρότητα την οποία θα μας δώσει ο Θεός, αν μας τη δώσει. Λοιπόν, άλλος θα είναι, παραδείγματος χάρη, μια δαχτυλίθρα, πόσο και μια δαχτυλίθρα, τόση δάχτυλα. Άλλος θα είναι ένας κουβάς, άλλος θα είναι ένα βαρέλι, άλλος θα είναι μια πισίνα και άλλος μια θάλασσα. Λένε οι πατέρες ότι, αυτό εννοεί τώρα εδώ και ο Άγιος Μάξιμος, ότι ο καθένας θα έχει την αίσθηση της πληρότητας. Ότι είμαι πλήρης, είμαι γεμάτος. Και θα έχει την αίσθηση ότι είναι δίκαιο αυτό που του έδωσε ο Θεός. Θα κατανοεί ότι τι, τόσο άξιζα, όσο μια δαχτυλίθρα, όσο ένας κουβάς. Θα βλέπει όμως τη διαφορά των καταστάσεων, ότι άλλο θα είναι η δαχτυλίθρα και άλλο θα είναι ο κουβάς και άλλο θα είναι η θάλασσα ενός Αγίου, μεγάλου Αγίου. Θα καταλαβαίνει αυτή τη διαφορά, αλλά δεν θα αισθάνεται ότι αδικήθηκε κατά κάποιο τρόπο από τον Θεό. Αυτό σημαίνει η διαφορά
ότι μονέ πολλέ εισήν εν τη οίκη του πατρός μου. Διαφορά καταστάσεων. Έτσι. Αυτό είναι. Δεν είναι τοπικά, είναι ποιοτικά και ποσοτικά. Πόσο έχει προσλάβει ο καθένας αυτή τη χάρη από τούτη τη ζωή. Γι' αυτό και βλέπετε οι Άγιοι που το καταλάβανε αυτό το πράγμα. Τι κάνανε? Προσπαθούσαν να διευρύνουν το δοχείο της ψυχής τους. Να ανοίξουν όσο μπορούν περισσότερο για να προσλάβουν κάτι περισσότερο. Έτσι. Δεν θυμάμαι ποιος Άγιος είχε δει στον Παράδεισο, είχε δει όλους τους μεγάλους ιεράρχες. Και εκεί που έβλεπε όλους τους ιεράρχες, περνούσαν όλοι από μπροστά, το Άγιο Στάδιο, το Άγιο Στάδιο. Εν πνεύματι Αγίου γνώριζε τους πάντες. Έτσι, και έτσι είναι στην άλλη ζωή. Εν πνεύματι Αγίου όλους θα τους ξέρουμε. Από τον Αδάμ μέχρι τον τελευταίο άνθρωπο. Αυτό δεν θα το έχουν ούτε στην κόλαση οι κολλασμένοι. Θα είναι μόνοι τους. Φοβερό πράγμα. Λοιπόν, και αφού πέρασαν όλοι οι ιεράρχες, λέει, δεν είδα, λέει, τον άγγελο που του ξεναγούσαν, δεν είδα, λέει, τον Άγιο το Χρυσόστομο. Πού είναι αυτός, λέει. Αυτός είναι στο στόμα του Χριστού, λέει, στο στόμα του Χριστού είναι. Δεν μπορείς να το δεις, λέει. Η δόξα του Αγίου Χρυσοστόμου. Μεγάλη διαφορά από τους άλλους ιεράρχες, παραδείγματος χάρη. Βέβαια όλα αυτά είναι σχηματικά, αλλά θέλω να πει ότι αστέρος διαφέρει εις δόξα. Και το λέει η Γραφή, έτσι δεν είναι. Κάθε αστέρι διαφέρει στα πρώτα. Έτσι και στην άλλη ζωή θα διαφέρουν οι άνθρωποι από μεταξύ τους. Λένε λοιπόν πάλι, συνεχίζει. Ξέρετε, έχει πάρα πολλά κεφάλαια ο Άγιος Μάξιμος πάνω σε αυτό το θέμα. Λέει λοιπόν ότι λένε μερικοί ότι η Βασιλεία των Ουρανών είναι η ζωή των αξίων στους ουρανούς. Και εμείς το λέμε, ότι οι άξιοι θα πάνε στον ουρανό, άρα αυτό είναι η Βασιλεία των Ουρανών. Άλλοι λένε ότι είναι η όμοια με τον αγγέλων κατάσταση των σωζωμένων. Οι άνθρωποι που θα σωθούν και θα πάνε στον Παράδεισο θα έχουν την ίδια κατάσταση με τους αγγέλους. Λέει, απηχεί τις γνώμες των πατέρων, θα λέγαμε, της εποχής του, το Αγίου Μαξίμου, έτσι, αλλά και νομίζω ότι ισχύει και για εμάς. Άλλοι, ότι είναι αυτή η μορφή της θεϊκής ωραιότητος αυτών, εκείνων που φόρεσαν την εικόνα του επουρανίου. Δηλαδή, είναι η ομορφιά αυτών που ντύθηκαν τον Χριστό, που μοιάζουν με τον Χριστό. Όταν ντυνόμαστε τον επουράνιο, ντυνόμαστε τον Χριστό. Άρα, αυτοί που φόρεσαν αυτή την ομορφιά είναι αυτή η δόξα και η λαμπρότητα την οποία έχουν οι σωσοσμένοι. Κοιτάξτε τι λέει. Συμπίπτουν νομίζω με την αλήθεια και οι τρεις αυτές γνώμες. Και τα τρία είναι σωστά. Γιατί σε όλους ανάλογα με την ποιότητα και την ποσότητα της δικαιοσύνης τους δίνεται η μελλοντική χάρη. Και στους σωζωμένους είναι η ζωή των σωζωμένων, είναι η αγγελική κατάσταση, θα λέει κανείς ίσως κάτι πιο ανώτερο, δεν μπορεί να το συγκρίνουμε, αλλά κάτι διαφέρει. Αλλά και ότι φόρεσαν την εικόνα του Υπουραγίου, δηλαδή φόρεσαν την εικόνα του Χριστού. Έτσι. Και εξηγεί και αυτό που λέμε, ότι ήγγει και αυτό που είπαμε πιο μπροστά, ότι ήγγει και είναι η Βασιλεία των Ουρανών. Και λέει αυτό τι είναι χρονικό, δηλαδή έρχεται σε κάποια χρονική στιγμή αυτό το πράγμα. Δεν σημαίνει, λέει, χρονικό περιορισμό, γιατί αυτή δεν έρχεται κατά τρόπο που να παρατηρείται. Ούτε θα πούν, να την εδώ, να την εκεί. Και ο ίδιος ο Χριστός είπε, μην ακούσετε για την παρουσία του Αντιχρίστου, ότι να, εδώ είναι η Βασιλεία του Θεού, εκεί είναι η Βασιλεία του Θεού και τρέχει το πίσω, έτσι. Αυτό το λόγο χρησιμοποιεί και εδώ. Αλλά αναφέρεται στη σχέση των αξίων προς αυτήν ανάλογα με την κατάστασή τους. Γιατί λέει η Βασιλεία του Θεού είναι μέσα σας. Έτσι. Λοιπόν, τώρα, λέμε Βασιλεία του Θεού και Βασιλεία των Ουρανών. Είναι το ίδιο πράγμα. Είναι το ίδιο πράγμα. Εμείς λέμε ναι. Και η Βασιλεία των Ουρανών και η Βασιλεία του Θεού το ίδιο πράγμα είναι. Κοιτάξτε όμως τώρα που το πήγε ο Άγιος.
Κάποιοι ζητούν να μάθουν ποια διαφορά έχει η Βασιλεία του Θεού από τη Βασιλεία των Ουρανών. Διαφέρουν μεταξύ τους ουσιαστικά ή νοητός? Σε αυτούς πρέπει να πούμε ότι διαφέρουν όχι ουσιαστικά, αλλά νοητικά, νοητός. Κοιτάξτε τώρα να δείτε τι λέει. Τι είναι η Βασιλεία των Ουρανών. Λέει η Βασιλεία των Ουρανών είναι το να κατανοήσουμε, θα κατανοήσουμε πλήρως την ακέραιη γνώση όλων των όντων που βρίσκονται μέσα στον Θεό. Θα είναι η γνώση, η ακέραιη γνώση, η ολοκληρωμένη γνώση που κρύβεται μέσα στο νου του Θεού για όλα τα όντα. Τώρα πόσο μπορούμε να το καταλάβουμε αυτό, έτσι είναι λίγο δύσκολο. Λοιπόν, αυτή η κατανόηση της η ακέραιη γνώση, η πλήρη γνώση θα έλεγε κανείς, έτσι, των λόγων των όντων, όπως το λέει ο Άγιος Μάρκος σε κάποια άλλη στιγμή, δηλαδή της δημιουργικής τους ουσίας, το λόγο για τον οποίο γίνανε, το πώς γίνανε, αυτή που το ονομάζει ακέραιη γνώση, αυτή η γνώση είναι η Βασιλεία των Ουρανών. Η Βασιλεία του Θεού όμως, λέει, είναι η μετάδοση όλων εκείνων των αγαθών που έχει ο Θεός στον άνθρωπο κατά χάρη. Δηλαδή μετέχω εγώ στα αγαθά του Θεού. Άλλο είναι η γνώση επομένως των όντων του Θεού τέλος πάντων, και άλλο είναι να μου μεταδώσει τα αγαθά που έχει ο Θεός, να γίνω εγώ μέτοχος. Αυτό είναι η Βασιλεία του Θεού. Η πρώτη θα συμβεί κατά το τέλος των όντων, το τέλος του κόσμου. Ενώ η άλλη θα είναι νοερή μετά το τέλος των όντων. Δεν μπορώ να τα καταλάβω από αυτά εμείς. Γιατί σας τα λέω αυτά? Σας τα λέω για να καταλάβω ότι δηλαδή εμείς επειδή έχουμε αυτή την περιορισμένη γνώση αυτού του κόσμου, έτσι, και βλέπετε έχουμε και οι περισσότεροι άνθρωποι σήμερα στις μέρες μας, ο τάφος είναι το τέρμα. Σταματάνε και τα πάντα, δεν υπάρχει τίποτα από εκεί. Τελειώσαν. Μπήκαν στο χώμα, στον τάφο, εκεί σταματάνε τα πάντα. Δεν υπάρχει τίποτα από εκεί. Και βλέπετε τώρα που εμείς λέμε στο σύμβολο της πίστεως, πρωτοκό Ανάσταση νεκρών και ζωή του μέλλοντος αιώνος. Το πιστεύουμε αυτό. Αλλά άραγε αυτό το επέκεινα μετά τον τάφο γνωρίζουμε όλα αυτά τα πράγματα τα οποία μας λένε οι πατέρες. Το τι κρύβεται από εκεί πίσω, τι άλλη κατάσταση, άλλη διάσταση, άλλα μεγέθη, άλλες καταστάσεις, πώς το περιγράψει κανείς αυτά, τι λέξη να χρησιμοποιήσει, αλλά άρα και λέω, αυτό που υπάρχει, το αντιλαμβανόμαστε? Όχι. Από τη μια το αμφισβητούμε, από τη μια φυσικά δεν το γνωρίζουμε, όλοι μας, κανένας δεν το γνωρίζει, αλλά έχουμε στοιχειώδη άγνοια το τι ετοίμασε ο Θεός αγαπώς είναι αυτόν. Αυτό θέλω να πω. Ότι τι μας ετοίμασε ο Θεός και εμείς δεν τα ξέρουμε. Είναι τρομερά αυτά τα πράγματα. Και εμείς έχουμε εγκλωβιστεί μέσα σε μια άσχημη εγκόσμια πραγματικότητα η οποία μας εγκλωβίζει εδώ και δεν μας αφήνει να γευτούμε, όχι να τα γευτούμε είναι αδύνατο, στην άλλη ζωή, αλλά να τα γνωρίσουμε λίγο έτσι στοιχειωδώς, έστω και θεωρητικά να γνωρίσουμε όλα αυτά τα πράγματα. Αλλά γι' αυτό οι πατέρες μας όμως υπάρχουν, που τα ζήσανε και μας βοηθάνε και εμάς να τα καταλάβουμε. Και γι' αυτό λέει η Βασιλεία των Ουρανών ως δυνατότητα που σε όσους πιστεύουν δίνεται σε όλους. Είναι αυτός ο κόκκος της συνάπτεως που είπε. Η δυνατότητα υπάρχει, την πήραμε με το βάπτισμά μας, με την συμμετοχή μας στο σώμα της Εκκλησίας, υπάρχει. Τώρα όμως το θέλημά μας είναι να την ενεργοποιήσουμε, να την κάνουμε όχι δυνάμει, ότι με τη δυνατότητα δηλαδή να την αξιοποιήσουμε, αλλά να την ενεργοποιήσουμε ενεργεία, να γίνει ενέργεια, να γίνει κατάσταση. Και αυτή λέει ενεργοποιείται όμως, λέει σε εκείνους που απέβαλαν θεληματικά όλη τη φυσική ζωή της ψυχής και του σώματος και απόκτησαν μόνο τη ζωή του Αγίου Πνεύματος και μπορούν να λένε, όπως είπε ο Απόστολος Παύλος,
ουκέτι ζω εγώ, αλλά ζει εν εμεί Χριστός. Αυτοί έχουν τη δυνατότητα να ενεργοποιήσουν μέσα τους αυτή τη δυνατότητα, το ενδυνάμει, να το κάνουν ενεργεία. Έτσι. Αυτό λοιπόν είναι μια άλλη πλευρά και μια άλλη διάσταση, αυτά τα οποία μας λέγει. Και πάλι ένας άλλος Άγιος, σε αυτό που είπαμε ότι εν της οίκης του πατρός μου μονέ πολλέησιν, έτσι, λέει, ο Σωτήρας ονόμασε πολλές μονές, τις διάφορες αναβάσεις και προόδους της εκεί καταστάσεως. Η Θεία Βασιλεία είναι βέβαια μία, αλλά έχει πολλές εσωτερικές διαφορές, ώστε να υπάρχουν από ουράνι μέχρι γήινη κατά την αρετή και τη γνώση και κατά το ποσό της θεώσεως. Γιατί άλλη είναι η δόξα του ηλίου και άλλη της σελήνης και άλλη των αστέρων. Και το ένα αστέρι διαφέρει στη λάμψη από το άλλο, όπως λέει ο Απόστολος, αν και λάβουν στο ίδιο θείο στερέωμα. Αυτό που είπαμε, αστέρι διαφέρει δόξα. Έτσι. Διάφορες αναβάσεις και πρόοδους. Είναι οι εσωτερικές διαφορές, όπως είπαμε. Άλλος δαχτυλίδρα, άλλος κουβά, άλλος βαρέλι, άλλος πισίνα και άλλος θάλασσα. Λέει, συνόμιλος λοιπόν των αγγέλων και σχεδόν ασώματος, ως άνθρωπος, γίνεται εκείνος που καθάρισε το νου του με τα δάκρυα και ανέστησε από εδώ την ψυχή του με την δύναμη του πνεύματος και με το λόγο έκανε τη σάρκα του φωτόμορφο και πύρινο άγαλμα θείας ομορφιάς, αυτή που είναι κατά τη φύση ανδριάντας πύληνος. Αφού βέβαια αυθαρσία των των σωμάτων είναι η αποβολή των ζωικών χυμών και του όγκου. Αυθαρσία του σώματος σημαίνει τη στιγμή που χάνει τους, βλέπετε και στα αυθαρτά λείψανα το βλέπουμε αυτό. Φεύγουν οι χυμοί, φεύγουν οι ζωικοί χυμοί και μένει το αυθαρτό σώμα του. Αυτό ονομάζει εδώ αυθαρσία. Λοιπόν, στη μένουσα ζωή οι άγγελοι και οι Άγιοι, καθώς λέγεται, δεν θα σταματήσουν ποτέ να προοδεύουν στην πρόσληψη των χαρισμάτων. Ούτε θα αποκάμουν να επιθυμούν τα αγαθά. Γιατί σε εκείνον τον αιώνα δεν υπάρχει ούτε χαλάρωση, ούτε μείωση από την αρετή στην κακία. Ξέρετε, άκουσα και αυτό, το ακούω πολλές φορές. Καλά, λέει, θα πάμε στον παράδεισο. Δεν θα βαρεθούμε εκεί να είμαστε αιώνια. Όχι. Δεν πρόκειται να βαρεθεί κανείς. Γιατί, όπως λέει εδώ, δεν θα σταματήσουν ποτέ να προοδεύει ο άνθρωπος στην πρόσληψη των χαρισμάτων. Εδώ βαριόμαστε. Αλλά εκεί δεν υπάρχει τέλος. Είναι των τελείων η ατέλεστος τελειώτης. Δεν υπάρχει τέλος. Δεν υπάρχει το χρόνος. Είναι άφθονο. Δεν έχει σχέση με τον χρόνο. Το χρόνο το βιώνουμε ενώ στην πραγματικότητα. Είναι με την πρόσληψη της χάριτος. Άλλο το ένα, άλλο το άλλο. Μην τα μπερδεύουμε, έτσι. Αλλά και αυτό παίζει ρόλο. Λοιπόν, και το σώμα τώρα. Το σώμα εκεί, της αυθαρσίας, θα είναι γήινο, χωρίς χυμούς και όγκο και θα μεταβληθεί με τρόπο άρρητο από ψυχικό σώμα σε πνευματικό, ώστε και χωμάτινο να είναι, αλλά και ουράνιο. Παραξενεύουν αυτά, αλλά και ουράνιο, ένεκα της λεπτής υφής που θα προέρχεται από την Θεία Ομοίωση. Δηλαδή, όπως πλάστηκε στην αρχή, τέτοιο θα αναστηθεί για να γίνει όμοιο με τη μορφή του Υιού του ανθρώπου, με την ολοκληρωτική μέθεξη της θεώσεως. Περιγράφει πως θα είναι το σώμα στην άλλη ζωή, μετά βέβαια την Ανάσταση των νεκρών και την επανένωση της ψυχής και του σώματος. Αλλά εδώ ουσιαστικά φωτογραφίζει πώς ήταν το σώμα του Χριστού και το σώμα του Χριστού μετά την Ανάσταση. Ήταν και υλικό, δηλαδή είχε κάποια ήλια, αφού πήρε και έφαγε, αλλά ήταν και πνευματικό. Έτσι. Και η γη της Επαγγελίας που λέμε, ότι ναι μεν είχαμε τη γη της Επαγγελίας, την επίγεια γη που πήγαν οι Ισραηλίτες, αλλά η γη της Επαγγελίας είναι η απάθεια από όπου αναβλύζει σαν μέλι και γάλα
η εφροσύνη του Πνεύματος. Έτσι ονομάζω και τη Βασιλεία των Ουρανών. Πάλι γη της επαγγελίας. Αναρωτιόμαστε και λέμε, άραγε εκεί πώς θα συνομιλούν οι άνθρωποι μεταξύ τους. Πώς θα μιλάνε. Δεν θα μιλάνε. Όμως θα μιλάνε. Δίστανται οι γνώμες. Οι γνώμες δίστανται. Άκου τι θα πει ο Άγιος. Οι Άγιοι στο μέλλοντα αιώνα θα χρησιμοποιούν μεταξύ τους μυστικά τον ενδιάθετο λόγο που θα τον ομιλούν με την χάρη του Αγίου Πνεύματος. Κοιτάξτε, όταν βρισκόμαστε, ο λόγος μας, αυτό που λέμε λόγος στον άνθρωπο, έτσι, είναι λόγος λογική, που πιάνει τα νοήματα τα πνευματικά, αυτό σαρκώνεται κατά κάποιο τρόπο και γίνεται πρώτα ενδιάθετος λόγος, δηλαδή είναι αυτό που μιλάμε μόνοι μας όταν κλείνουμε το στόμα μας και αμέσως μας μιλάμε. Αυτό είναι ενδιάθετος λόγος. Είναι αυτός που είναι μέσα μας, έτσι. Αυτόν τον λόγο θα χρησιμοποιούν. Και αυτός είναι συνυφασμένος με τη φύση της ψυχής. Δεν μπορεί να χωρίσει. Δεν είναι του σώματος. Αυτός ο ενδιάθετος τώρα λόγος, όταν εξωτερικεύεται ακόμα και σαρκώνεται ακόμα πιο πολύ, χρησιμοποιώντας πλέον το σώμα, γίνεται προφορικός λόγος, αυτό που κάνουμε τώρα, εγώ που λέω τώρα, και μετά γίνεται και γραπτός. Αλλά ο ενδιάθετος λόγος αρκείται μόνο στο ότι είναι συνδεδεμένος με την ψυχή. Αυτόν θα χρησιμοποιούν τον λόγο οι Άγιοι να μιλούν μεταξύ τους στην άλλη ζωή. Αρχίζουν και λύνονται πολλές απορίες, έτσι. Και με αυτόν τον ενδιάθετο λόγο θα υμνούν, θα δοξάζουν, μαζί με τους αγγέλους θα δοξολογούν τον Θεό. Νόες, οι εισάγγελοι, θα είναι όσοι καταξιωθούν να γίνουν οι ιοί της Αναστάσεως του Χριστού. Δηλαδή οι Άγιοι με την αυθαρσία και την θέωση. Απαντάει σε αυτό που είπαμε ότι άλλοι λένε ότι θα είναι εισάγγελη κατάσταση με τους αγγέλους. Και λέει πώς, με την αυθαρσία αυτή και τη θέωση θα είναι εισάγγελοι, θα είναι νόες, αγγελικοί νόες. Άλλοι την ονομάζουν πατέρες η γη των πραέων. Μακάρι κραείς ότι αυτοί κληρονομήσουν την γη. Βλέπετε πως συνδέονται όλα μεταξύ τους. Η γη των πραέων είναι η βασιλεία των ουρανών ή η θεανδρική κατάσταση του Χριστού, στην οποία έχουμε φτάσει ή φτάνουμε λαβαίνοντας την καταχάρη γέννηση της Θείας Υιοθεσίας και την ανακαίνιση μέσω της Αναστάσεως, ή ακόμα Αγία Γη. Είναι Αγία Γη. Είναι η ανθρώπινη φύση που έφτασε στη θέωση ή απλώς την κάθαρση, ανάλογα με την αξία των αντιστοίχων ανθρώπων. Ή σύμφωνα με άλλη σκέψη, η γη που θα κληρονομηθεί. Μακάρι οι πραείς ότι αυτοί κληρονομίζουν τη γη, έτσι. Είναι για τους πράγματι Αγίους η ακίμαντη Θεία Γαλήνη της υπερνούν ειρήνης, εκεί όπου θα κατοικήσουν οι δίκαιοι και κανένα από τα όντα δεν θα τους ενοχλεί ούτε θα τους ταράζει. Όλες αυτές οι περιγραφές και πολλές άλλες αναφέρονται, δεν περιγράφουν το τι είναι η Βασιλεία του Θεού, η αιωνιότητα, ο παράδεισος. Απλά μας δίνουν κάποια σημάδια, όπως είπα, σημαίνονται, ξεγυμνώνουν κατά κάποιο τρόπο λίγο την κουρτίνα και μας παρουσιάζουν αυτό το οποίο μας περιμένει. Δεν μπορώ να το περιγράψω και εκεί. Αλλά λίγο από αυτά νομίζουμε, αντιλαμβανόμαστε ότι το μεγαλείο το οποίο ετοίμασε ο Θεός της αγαπώς είναι αυτό στην άλλη ζωή. Τώρα, πόσο από εμάς το πιστεύουμε ή πόσο αγωνιζόμαστε για να το κάνουμε κτήμα μας, εδώ είναι άλλη υπόθεση. Από την άλλη βέβαια, συνεχώς λέμε, να πούμε και αυτό και να κλείσουμε. Λέμε περισσότεροι, μάλλον και το λέμε και στη λατρεία μας, ότι πρέπει σε πάσα δόξα, τιμή και προσκλήση εις τους αιώνας των αιώνων. Μα δεν μας φτάνει ένας αιώνας, θέλουμε πολλούς αιώνες των αιώνων. Κι όμως και εκεί υπάρχουν διαφορές.
λίγο θα σας ζωρίσω με το μυαλό σας λίγο, αλλά απλά μην προσπαθήσετε να τα εξηγήσετε και μην προσπαθήσετε να τα ερευνήσετε. Απλά σας τα αναφέρω πληροφοριακά για να δείτε πού μας φτάνει η χάρη του Θεού, πού μας φτάνει η αγάπη του Θεού, τι μας έδωσε και τι θέλει να μας δώσει. Αναφέρεται στη Γραφή και χρονικοί αιώνες που περιλαμβάνουν τη συντέλεια άλλων αιώνων, σύμφωνα με το τώρα όμως μια φορά με τη συντέλεια των αιώνων. Έτσι. Και αυτό γραφικό είναι. Επίσης και άλλοι αιώνες που δεν έχουν χρονική φύση, μετά τον παρόντα αιώνα που άρχισε με τη συντέλεια των αιώνων κατά το λόγο, για να δείξει στους αιώνες που έρχονται τον υπερβολικό πλούτο της χάριτος στον αιώνες που έρχονται, το λέει ο Απόστολος Παύλος, για να δείξει στους αιώνες τον υπερβολικό πλούτο της δόξης του. Άλλο. Βρίσκουμε στη Γραφή πάλι πλήθος αιώνων και περασμένων και τωρινών και μελλοντικών. Είναι και αιώνες αιώνων και αιώνας του αιώνα και χρόνια αιώνιοι και γενναίες που συνδέονται με αιώνες. Άμα τα ψάξουμε θα σταματάει το μυαλό μας. Και για να μην επεκτηνόμαστε τώρα πολύ έξω από το θέμα μας, λέγοντας τι θέλει να φανερώσει ο λόγος με τους χρονικούς αιώνες και με τους αιώνιους χρόνους και τις γενναίες και ποιοι είναι πάλι απλός αιώνες και ποιοι οι αιώνες των αιώνων και ποιος είναι ο απλός αιώνας του αιώνος, ας επανέλθουμε στο σκοπό τον οποίο αυτά αφήνουμε τη μελέτη τους στους φιλομαθείς. Σαν να μας λέει ο Άγιος, τι να σας εξηγήσω τώρα και τι να καταλάβετε, αφήστε τα. Αφήστε τα. Μετά, παρακάτω σε άλλο κεφάλαιο. Γνωρίζουμε τι είναι κατά τη Γραφή το υπεραιώνιο. Υπεραιώνιο μάλλον. Και υπεραιώνιο. Πέρα από τους αιώνες. Ότι υπάρχει, το δήλωσε. Τι όμως είναι αυτό, δεν το κατανόμασε όπως που είπε στο λόγο του Κύριος. Ο Κύριος βασιλεύουν στον αιώνα, κατά τον αιώνα και έτη. Και έτη. Πέρα από τους αιώνες. Μα δεν φτάνουν οι αιώνες. Και υπάρχει κάτι πέρα από τους αιώνες. Επομένως η αδιατάρακτη βασιλεία του Θεού είναι κάτι που υπερβαίνει τους αιώνες. Κοιτάξτε, είχαμε πει, αν το θυμάστε όσοι το θυμάστε, ότι προτού να δημιουργήσει τα πάντα ο Θεός δημιούργησε τους αιώνες. Έβαλε τον χώρο-χρόνο, ας το πούμε έτσι απλά, μέσα στον οποίο θα έβαζε τις αγγελικές δυνάμεις και τους δαίμονες βέβαια μετά, ως πτώση, μετά την πτώση τους. Είναι η πρώτη δημιουργία. Δημιούργησε διού και τους αιώνες επίσης. Αυτό το λέμε στη λειτουργία του Μεγάλου Βασιλείου. Όσον χαρακτήρι και απάβγασμα της δόξης, χαρακτήρι της υποστάσεως, του φέρω τα πράγματα, το ρήματι του στόματος αυτού, διού και τους αιώνες επίσης, διαμέσου του Κυρίου, δηλαδή του Χριστού, του Εολόγου του Θεού, δημιούργησε τους αιώνες. Άρα είναι μια δημιουργία η οποία ξεπερνάει την αντιληπτική μας ικανότητα πλέον. Και αυτό λέει εδώ πέρα. Άστα, αφήστε αυτά. Υπάρχει και το υπεραιώνιο. Επομένως, η ατάρακτη βασιλεία είναι κάτι που υπερβαίνει τους αιώνες. Γιατί δεν επιτρέπεται βέβαια να πούμε ότι έχει λάβει αρχή η βασιλεία του Θεού, διότι αναφαίνεται από τους αιώνες και τους χρόνους. Πιστεύουμε όμως ότι αυτή είναι η κληρονομιά εκείνων που σώζονται και η διαμονή και ο τόπος τους, όπως παραδίδει ο αληθινός ο λόγος, γιατί είναι το τέλος εκείνων που κινούνται με πόθο προς το έσχατο επιθυμητό. Όταν φτάσουν σε αυτό, δέχονται την πάυση οποιασδήποτε κινήσεως, γιατί δεν υπάρχει πλέον για αυτούς χρόνος ή αιώνας που πρέπει να τον διανύσουν. Έφτασαν πλέον στον Θεό που υπάρχει προπάντων των αιώνων και τον οποίον δεν μπορεί να φτάσει η φύση των αιώνων. Οι αιώνες των αιώνων, ο αιώνας, η συντέλεια των αιώνων και όλα αυτά. Κάτι άλλη διαφορετικό και ασύλληπτο για το ανθρώπινο μυαλό. Με λίγα λόγια δηλαδή, βλέπουμε ότι δεν είναι απλά τα πράγματα. Και όπως το παίρνουμε έτσι, πώς το πω, επιπόλαια. Έλα μωρέ, θα πάμε στον παράδεισο. Μωρέ, τούτο. Είναι κάτι το ασύλληπτο. Είναι κάτι το οποίο
θα έπρεπε να συνέχει τη ζωή μας, την καθημερινή ζωή μας, όπως είπε, με πόθο και με λαχτάρα να αγωνίζεται κανείς γι' αυτό. Λοιπόν, πολλά θα μπορούσαμε να πούμε. Τι πρέπει να κάνουμε λοιπόν? Ένα τελευταίο χωρίο που είναι το επιστέγασμα σε αυτό που λέμε, το τι πρέπει να κάνουμε για να κερδίσουμε τον παράδεισο. Λέει, ανάγκη τον εις βασιλείαν Θεού αγωνιζόμενον εισελθήν, αυτός που αγωνίζεται να εισέλθει στη βασιλεία του Θεού, περισσεύει να αγαθείς το έργο αυτού της δικαιοσύνης, να κάνει παραπανήσια έργα δικαιοσύνης. Εν ελεημοσύνες μεν, διά της εκ του υστερήματος παροχής, από το υστερήμά του να κάνει ελεημοσύνες. Εν πόνης δε της υπερειρήνης, δια του αποκρίματος της εν Κυρίω υπομονής. Να κοπιάσει δηλαδή. Να κοπιάσει έχοντας μπροστά του, έχοντας ως, πώς το πούμε, εφόδιο, αυτό είναι το απόκριμα, ως εφόδιο την υπομονή του Κυρίου. Να αποκτήσουμε υπομονή στα έργα της αρετής, στα έργα της ασκήσεως. Στα έργα το οποίο χρειάζεται να κάνει ο άνθρωπος για να μπορέσει να κατορθώσει, να εισέλθει στη Βασιλεία του Θεού. Έτσι. Σημαίνει όπως έπαθε ο Κύριος, να συμπάσχουμε κι εμείς, να συμπάσχουμε. Έτσι. Να συγκακοπαθήσουμε μαζί του. Έτσι. Θεόν λέει, εάν Θεός πάσχει σαρκή, και έπαθε ο Θεός σαρκή, έτσι δεν είναι? Γενόμενος άνθρωπος, τις πάσχων ου γέγηθε Θεόν έχουν του πάθους συμμέτοχων. Και αν κάποιος από μας πάσχει, γιατί να ταλαιπωρείται και να στεναχωριέται αφού έχει τον Θεό συμμέτοχο σε αυτό το πάθος? Τι εννοεί εδώ? Εννοεί αυτό που είπε ο πάλι Απόστολος Παύλος. Ενώ ο γαρπέπονθεν αυτός πειραστής, δύναται της πειραζομένης βοηθήσε. Ο Κύριος έπαθε. Αλλά από τη στιγμή που έπαθε για να σώσει τον άνθρωπο, έρχεται πλέον συγκυριναίος στον καθένα από εμάς που πάσχει να γίνει βοηθός, να σηκώσει τον σταυρό του. Και εφόσον έχουμε αυτόν, γιατί να στεναχωριόμαστε? Γιατί να ταλαιπωρούμαστε? Όταν έχουμε τον Χριστό που είναι δίπλα μας και μας στηρίζει. Ό το συμπάσχον βασιλείας πρόξενον γίνεται. Όταν συμπάσχουμε με Αυτόν, με τον Χριστό, είναι ειδωτική, αναφορική, σε ποιον συμπάσχουμε, λοιπόν, τότε αυτό γίνεται βασιλείας πρόξενον. Αληθής γαροϊπών, όπως το λέει ο Απόστολος Παύλος στους Ρωμαίους. Υπερσυμπάσχουμε, είναι και συνδοξαστούμε. Εάν όπως ο Κύριος έπαθε για να δοξαστεί, εάν και εμείς δεν κακοπαθήσουμε με τους έργους ασκήσεως για να κερδίσουμε, δεν θα συνδοξαστούμε στη Βασιλεία των Ουρανών. Άρα μας ανοίγει το δρόμο και μας λέει ότι κοιτάξτε, η Βασιλεία των Ουρανών βιάζεται και βιαστές αρπάζουν στην αυτή. Άρα μας δείχνει τον δρόμο της ασκήσεως, τον δρόμο της υπομονής, τον δρόμο της προσευχής, τον δρόμο της ευποιίας, τον δρόμο, όλα αυτά τα οποία μας λέγει η Αγία Γραφή, μας λένε οι Άγιοι, μας λέει η Εκκλησία μας. Έτσι λοιπόν, ξεκινάω πάλι από εκείνο που είπα ότι βγήκαμε από τον Παράδεισο. Αγωνιζόμαστε τώρα σε τούτη τη ζωή και μέσα σε αυτό το στάδιο της Σαρακοστής για να κάνουμε αυτόν τον κόπο να επανέλθουμε, να βρούμε τον δρόμο, να βρούμε την πόρτα για να μπούμε στη Βασιλεία του Θεού, στην αιωνιότητα. Να βρούμε ξανά τον χαμένο Παράδεισο, ο οποίος ήδη είναι εντός ημών και εκεί πρέπει να ψάξουμε να τον βρούμε. Να τον βρούμε και να βρούμε αυτή τη χάρη δηλαδή του Αγίου Πνεύματος που είναι μέσα μας και την οποία όπως πολλές φορές το έχουμε πει, έχουμε καλύψει με τις αμαρτίες μας. Άρα να αγωνιστούμε για την κάθαρση, την εσωτερική μας κάθαρση και το φωτισμό της ψυχής μας που είναι μια πολύ καλή ευκαιρία αυτή η περίοδος τώρα που διανύουμε της Μεγάλης Τεσσαρακοστής. Ο Θεός να δώσει, να την ολοκληρώσουμε
να την προσπαθήσουμε και να τη φτάσουμε μέχρι το τέρμα και να μας αξιώσει ο Θεός να φτάσουμε εδώ μεν στο ιστορικό, χρονικό Πάσχα, αλλά πολύ περισσότερο μας αξιώσει ο Θεός να μπούμε, το Πάσχα είναι το αυτό που λέει πέρασμα, να περάσουμε στην αιωνιότητα, να περάσουμε στη Βασιλεία του Θεού. Αυτά από μένα. Ευχαριστώ. Ελπίζω να μην σας κούρασα, να μην σας ταλαιπώρησα το μυαλό. Ευχαριστούμε πολύ, Πατέρα Εφραίμ. Μας αναπτύξατε σε βάθος το θέμα της Βασιλείας του Θεού, που είναι και ο προορισμός του ανθρώπου. Σίγουρα υπάρχουν ακόμα πολλές απορίες, να εκφράσω εγώ μία. Θα δανειστώ ένα κείμενο από τον πατέρα Ευθύμιο Καψάλα, από το βιβλίο του «Το Μυστήριο του Χριστού». Λέει: «Στην Παλιά Διαθήκη δεν μνημονεύεται πουθενά η Βασιλεία του Θεού, ενώ συχνά αναφέρεται ο Παράδεισος. Αντιθέτως, στην Καινή Διαθήκη μόνο 2-3 φορές αναφέρεται ο Παράδεισος, ενώ η Βασιλεία του Θεού αναφέρεται από την αρχή μέχρι τέλους. Γιατί δεν αναφέρεται πουθενά στην Παλιά Διαθήκη η Βασιλεία του Θεού?» Αν και νομίζω το απαντήσατε στο τέλος για την αιωνιότητα, μήπως επειδή ο Παράδεισος είναι προσωρινός, ενώ η Βασιλεία του Θεού είναι η αιωνιότητα? Δεν αναφέρεται ο Παράδεισος γιατί στην Παλαιά Διαθήκη υπήρχε η αντίληψη του τόπου, κάτι το επίγειο. Εφύτεψε κατά τα πολλάς και όπως είπαμε ο Άγιος Άγιος Δαμασκηνός, βλέπετε, οριοθέτησε, είπε πως ήταν κτλ. Έτσι υπήρχε η αντίληψη. Στην Καινή Διαθήκη περνάει πλέον σε άλλη διάσταση αυτή η έννοια του Παραδείσου. Η Βασιλεία του Θεού, η οποία δεν είναι, έχει ξεφύγει από την τοπικότητα, στο πούμε, τοπικότητα και από τη χρονικότητα. Περνάει σε άλλη διάσταση. Απλά η αναφορά στο Παράδεισο που είπε 3 φορές, ας πούμε, στην Αγία Γραφή είναι ακριβώς το Παράδεισο, το χαμένο Παράδεισο. Σε εκείνον, αλλά όχι σε αυτόν που πρόκειται να γευτούμε, ας πούμε. Εκεί είναι καθαρά, βλέπετε, γι' αυτό έφερα τα χωρία τα πρώτα. Ο Κύριος αναφαδόν μιλάει τη Βασιλεία των Ουρανών. Βασιλεία του Θεού, Βασιλεία των Ουρανών. Όχι για Παράδεισο. Έτσι. Είναι, βλέπετε, 2 διαφορετικές, πώς το πούμε, προσεγγίσεις ή αν θέλετε και γνώση. Το τι είχαν στην Παλαιά Διαθήκη πριν και τι μας έδωσε ο Χριστός μετά την έσαρκο οικονομία του. Άνοιξε πραγματικά τις πύλες της αιωνίου ζωής, της Βασιλείας του Θεού. Έτσι. Οι Άγιοι και οι Δίκαιοι βρίσκονται στο Παράδεισο. Η Παναγία μας είναι στη Βασιλεία του Θεού, μαζί με τον Χριστό. Η Παναγία, πώς να το πούμε, Άφθαρτη. ας πούμε το εξής. Λένε πολλοί, ξέρετε, έχει και αυτό να το πούμε, γιατί υπάρχει πολλή σύγχυση και σε αυτό. Πολλοί λένε, μα επηρεασμένοι από τη δυτική θεολογία, από το καθαρτήριο πυρ και όλα αυτά τα πράγματα, ότι είμαστε σε οι ψυχές είναι σε ένα προθάλαμο που περιμένουν την Δευτέρα Παρουσία για να πάνε στον Παράδεισο, να πάνε στην κόλαση. Αυτό είναι η καθολικίστικη αντίληψη για την, πώς το πούμε, τη μεταθάνατο τώρα ζωή, έτσι. Όχι, δεν είναι αυτό. Δεν υπάρχει ενδιάμεση κατάσταση, δεν υπάρχει προθάλαμος, ας το πω έτσι απλά, που περιμένουν οι ψυχές για να δουν πού θα πάνε. Η κόλαση Παράδεισο, αλλά δεν είναι το τέλειο. Δεν είναι το ολοκληρωμένο, αυτό το απόλυτο το οποίο θα λάβουν μετά τη Δευτέρα Παρουσία. Γιατί έχουμε εδώ την Εκκλησία, τις προσευχές, τις ελεημοσύνες, το ένα το άλλο και ξέρουμε και πάρα πολλούς Αγίους, σύγχρονος ακόμα τον Αγίου Φρέμικο τον Αγιώτη, που έβγαλε από την κόλαση, έβγαλε ψυχές. Άρα δεν πήραν το τέλειο οι ψυχές ακόμα, το ολοκληρωμένο, το όλον. Αυτό θα έρθει μετά τη Δευτέρα Παρουσία, έτσι. Και οι Άγιοι ακόμα. Παραδείγματος χάρη, ανέφερα τον Άγιο Ιωάννη τον Χρυσόστομο. Είναι το στόμα του Χριστού, είναι στο θρόνο του Χριστού, είναι στο φως του Χριστού. Αλλά δεν μου λέτε, πόσοι και πόσες ψυχές, εκατομμύρια ψυχές σώθηκαν και σώζονται από διαβάζοντας τα συγγράμματα του Αγίου Χρυσοστόμου, αλλά και με τη Θεία Λειτουργία του. Όλα αυτά δεν θα τα λάβει επιπλέον ο Άγιος Άγιος ο Χρυσόστομος, άρα δεν έλεγε ούτε και αυτό στο τέλειο. Η Παναγία όμως, αυτό που είπε ο κ. Αβραάμ, είναι
έλαβε το τέλειο, το απόλυτο εξ αρχής. Δεν υπάρχει κάτι παραπάνω που να λάβει. Αυτή είναι η διαφορά της Παναγίας μας. Έλαβε το τέλειο, το υπέρτατο, το υπερτέλειο. Πώς θα το πει κανείς. Δεν έχει να λάβει δηλαδή τίποτα παραπάνω μετά τη δεύτερη παρουσία. Πώς θα το πει κανείς. Νομίζω είναι κατανοητό. Οι Άγιοι θα λάβουν ακόμα. Αυτό βλέπετε και οι Άγιοι έχουν μια μετάβαση σε μια ανώτερη κατάσταση. Όλοι μας. Μπορεί τώρα, ας πούμε, πεθαίνοντας εγώ, να είμαι μια δαχτυλίδρα, ούτε δαχτυλίδρα δεν είμαι, τέλος πάντων, και να μου κάνουν κουμποσκή, να μου κάνουν σαν τα λίτρωγα, να μου κάνουν αυτό και η δαχτυλίδρα μου να γίνει κουβάς, να μεγαλώσω. Δεν είναι όφελος γι' αυτό. Δεν θα λάβω κάτι παραπάνω. Βλέπετε, γι' αυτό μιλάμε ότι υπάρχει κατάσταση, αλλά και με τη Δευτέρα Παρουσία δεν θα υπάρξει τελειωμός, δεν θα υπάρχει σταμάτημα, δεν θα υπάρχει στασιμότητα. Εξελικτική κατάσταση μέχρι εκεί. Φανταστείτε τι μας περιμένει. Και μόνο αυτά να σκεφτεί κανείς, τι να πει κανείς, πρέπει να τα παρατήσει όλα και να αγωνιστεί μόνο γι' αυτό. Μόνο γι' αυτό. Έτσι. Αλλά θέλω να πω ότι λίγο αυτά να διαβάζαμε και ξυπνούσε το μυαλό μας ότι τι μας περιμένει, τι είναι αυτά που ετοίμασε ο Θεός, δηλαδή να μας κινήσει να ξανακάνουμε την πνευματική μας ζωή, να κάνουμε τον πνευματικό μας αγώνα, να κερδίσουμε κάτι τέλος πάντων, έστω να γίνουμε μια δαχτυλίδρα. Τουλάχιστον όπως λέει ο κόσμος, να τρυπώσουμε λίγο στη Βασιλεία του Θεού, να πούμε έστω λίγο από την πόρτα μέσα. Και όχι να είμαστε απορριπταίοι εντελώς, να πούμε τίποτα δεν υπάρχει. Με το θάνατο σταματάνε όλα. Μα καταδικάζουμε οι ίδιοι τον εαυτό μας σε αιώνιο θάνατο. Είναι αμαρτία, πώς θα το κάνουμε. Ο Θεός, λέει ο Άγιος Ιωστίνος ο Πόποβιτς, πολύ όμορφο πράγμα. Λέει, εμείς καταδικάσαμε τον Θεό στον θάνατο και ο Θεός μας καταδίκασε στην αθανασία. Μας καταδίκασε να είμαστε αθάνατοι. Και εμείς δεν το κατανοούμε. Και μόνοι μας καταδικάζουμε τον εαυτό μας στον αιώνιο θάνατο. Είναι αμαρτία. Πώς το πούμε, είναι προσβολή στο έργο του Θεού, σε αγάπη στο Θεό. Πώς θα το πει κανείς. Χωρέστε με λιγάκι. Έτσι. Αλλά τόσο μυαλό έχουμε, ας το πούμε έτσι. Τόσο μυαλό έχουμε. Άρα υπάρχει Πάτερ εξ αρχής παράδεισος. Δεν υπάρχει αναμονή αυτό που είπατε ότι λένε οι Καθολικοί. Υπάρχει εξ αρχής παράδεισος και κόλαση μετά. Ναι. Απλώς είναι μια δυναμική κατάσταση. Δεν είναι το τέλειο. Δεν είναι το τέλειο. Δεν έχει λάβει λάβει το όλο. Ακόμα εξελίσσεται μέχρι τη Δευτέρα Παρουσία όπου θα γίνει η τελική, ας πούμε. Έτσι. Αυτή είναι η ορθόδοξη θεώρηση για αυτό το πράγμα. Όχι υπάρχει ένας θάλαμος αναμονής που περιμένουν όλες οι ψυχές να πάνε. Για όνομα του Θεού. Μα, να το πω και το εξής. Δεν λέει ότι μετά την Ανάσταση του Χριστού που το σχίστηκαν τα μνημεία των νεκρών, τι λέει, και πολλοί σώματα δικαίων ανεφανίστηκαν πολλοί κτλ. Σε ποιο θάλαμο αναμονής ήταν αυτή. Μετά την Ανάσταση που πήγανε. Δηλαδή να τα κατοχυρώνουμε λιγάκι πραγματικά αγιογραφικά και θεολογικά. Και γι' αυτό και έχουν το καθαρτήριο πυρ, όπου θα περάσουν οι ψυχές, λέει, που είναι καταδικασμένες θέσεις αυτά από την Ορθόδοξη Εκκλησία για τους Καθολικούς, έτσι. Πώς το λένε, προκατόριο, πυρ, πώς το λένε. Λοιπόν, δεν μπορώ να το πω κιόλας. Λοιπόν, είναι καταδικασμένες από την Εκκλησία. Θα περάσουν από αυτό το καθαρτήριο πυρ και θα καθαρθούν. Μα, εδώ πάμε στον απόλυτο προορισμό. Θα περάσουν όλοι, θα καθαρθούν και θα πάνε στον παράδεισο. Άλλο θέμα κι αυτό. Ο Θεός μας αγαπάει όλους, λέει, γι' αυτό και θα τα σώσει όλους. Μας βολεύει αυτό πάρα πολύ. Όντως μας βολεύει. Μακάρι να γίνει έτσι. Και αυτοί που κάψουν τα σώματά τους. Κοιτάξτε, και αυτοί θα αναστηθούν. Και αυτοί. Κοιτάξτε, δεν υπάρχει υλικό στοιχείο το οποίο εξαφανίζεται από τον άνθρωπο. Μα μην ξεχνάτε ότι έχουμε και πάρα πολλούς Άγιους μάρτυρες οι οποίοι κάηκαν. Το ίδιο πράγμα είναι. Άλλο τώρα έκανε την πίστη, αλλά μιλάμε για την κατάσταση του σώματός τους. Δηλαδή αυτοί δεν θα λάβουν το σώμα τους. Έτσι. Άλλο τώρα αυτοί που επέλεξαν να καούν λόγω αθείας, λόγω πιστείας, θα καίγονται αιωνίως μετά η μια ζωή. Ας το πούμε αιωνία ζωή, γιατί αθέτησαν την αυτή της Εκκλησίας. Άλλο το άλλο. Αλλά δεν υπάρχει υλικό στοιχείο το οποίο να εξαφανίζεται. Βλέπει τον Άγιο Γράμμα του φάγανε τα λιοντάρια. Δηλαδή τι, δεν θα πάρει το σώμα του. Τίποτα δεν χάνεται. Η ψυχή, λένε
Βλέπετε, είναι ατέλειωτο αυτό το θέμα. Ατέλειωτο, ατέλειωτο. Λέει, δεν θυμάμαι που το διάβασα έναν Άγιο, ότι τώρα το πως είμαστε, έχουμε την ψυχοσωματική μας οντότητα, το ένα στοιχείο σφραγίζει το άλλο. Η ψυχή μας σφραγίζει το σώμα μας, τα στοιχεία του όλα, έχει τη σφραγίδα του πάνω δηλαδή, όπως και το σώμα σφραγίζει την ψυχή. Φεύγει, γίνεται αυτή η διάλυση, τα στοιχεία πάνε στο χώμα, με όποια μορφή κι αν είναι. Με φάγανε τα λιοντάρια, με κάψανε, με βρίξαν στη θάλασσα, τούτο τ' άλλο. Τα στοιχεία μένουν και περιμένουν αυτή τη στιγμή που θα έρθει η ένωση της ψυχής. Το σώμα θα γνωρίσει την ψυχή και η ψυχή το σώμα και θα έρθει αυτή η ένωση. Γιατί είναι σφραγισμένο. Πώς ταυτίζονται η σφραγίδα με το σφράγισμα, έτσι ακριβώς. Όπως και η ψυχή, κατά κάποιο τρόπο, ας το πω έτσι απλά, θα πάρει μια μορφή του δικού μου σώματος. Όχι του δικού σας, όχι το οποιοδήποτε άλλο, του δικού μου σώματος. Γι' αυτό και θα γνωρίζω το ένα το άλλο. Είναι πώς θα πούμε, μυστήριο ακατάληπτο αυτό. Έτσι τα έβαλε ο Κοροθός με τη σοφία του. Ο αείμνος του Παναγόπουλος είπε ότι και να κάνουμε στη ζωή μας, όσες καλοσύνες και να κάνουμε, όσα καλά και να κάνουμε, οι εκκλησίες και οπουδήποτε δεν σωνόμαστε. Μόνο το έλεος του Θεού θα μας σώσει. Εντάξει, αυτό είναι. Ό,τι και να κάνουμε. Μια πραγματικότητα. Θα αναγνωρίζουμε τη φυσική μας γένεια στη Βασιλεία του Θεού. Θα βλέπουμε τους Αγίους. Θα ξέρουμε ότι αυτός είναι ο Άγιος Χρυσόστομος, ο Άγιος Ιάκωβος. Το είπα. Είπα ότι στην άλλη ζωή θα γνωρίζουμε από τον Αδάμ εν Αγίου Πνεύματι μέχρι και τον τελευταίο άνθρωπο. Αλλά πάβει να υπάρχει η συγγένεια. Γιατί, ξέρετε γιατί. Γιατί ο άνθρωπος θα είναι απορροφημένος από τη θεωρία του Θεού, τη λαμπρότητα, από τη δόξα του Θεού, από αυτή τη γεύση την οποία θα έχει. Και δεν θα τον νοιάζει τι κάνει ο διπλανός, αν είναι ο άντρας. Όχι, και ο Κύριος δεν είπε, τη βασιλεία των ουρανών ούτε παντρεύουν ούτε παντρεύονται. Άλλοι είναι άγγελοι εν ουρανοί. Δεν το είπε. Καταργείται κάθε συγγένεια. Απλά ενδεχομένως θα σε δω και θα λέω «Α, αυτή ήταν ξαδέλφη μου, παραδείγματος χάρη». Αλλά δεν με νοιάζει, γιατί άλλο με τραβάει, άλλο με απορροφάει, άλλο με ελκύει, άλλο με μαγνητίζει. Καταλάβατε. Ασύλληπτο πράγμα. Έτσι. Ξέρετε, βλέπετε από το ένα πάμε στο άλλο, αλλά πρέπει να τα εκμάθουμε αυτά. Λέει, η συγγένεια και η συζυγική σχέση καταργείται. Ο γάμος καταργείται στην άλλη ζωή. Η μοναχική ιδιότητα δεν καταργείται. Η μοναχική ιδιότητα δεν καταργείται. Βλέπετε και οι Άγιοι που παρουσιάζονται, οι μοναχοί του Λάκου, παρουσιάζονται σαν μοναχοί. Δεν καταργείται στην άλλη ζωή. Αλλά ότι θα πεις ότι αυτός ήταν ο σύζυγός μου, αυτή ήταν η σύζυγός μου και αυτή ήταν τα παιδιά μου, δεν θα σε νοιάσει. Καταλάβατε. Άλλη κατάσταση. Πρέπει να το καταλογίσουμε αυτό. Δεν μπορούμε να το συλλάβει το ανθρώπινο μυαλό μας. Αλλήμον όμως η άλλη κατάσταση. Θα πρέπει να κάνουμε μια ειδική ομιλία για την άλλη κατάσταση. Μακριά. Ούτε να το σκεφτεί κανείς. Δεν υπάρχει επικοινωνία μεταξύ Κολάσεως και Παραδείσου, από ό,τι ξέρω. Εσείς τι λέτε. Στο παράδειγμα του πλουσίου και του φτωχού Λαζάρου, εκεί υπάρχει. Μέγα χάσμα μεταξύ μου και εστίατης. Οι από πάνω βλέπουν κάτω, αλλά από κάτω δεν μπορούν να δουν πάνω. Από κάτω βλέπουν το φως από εκεί. Και το ζηλεύουν και λένε «Αχ, τι χάσαμε». Κάποτε είχε μια ταινία στην τηλεόραση με ένα έργο Ρόμπιν Βίλιαμς, δεν θυμάμαι ακριβώς, θα σε δώσω στον Παράδεισο. Που πέθανε η σύζυγός του και πήγε και την έψαχνε να τη βρει. Κάπου ενδιάμεσα. Ναι, είναι η καθολικιστική θεώρηση αυτό. Τέλος πάντων. Τι ήθελες. Εγώ δεν κατάλαβα το πώς θα επικοινωνούν οι Άγιοι στον Παράδεισο, αυτό που είπατε πριν. Με τον ενδιάθετο λόγο είπαμε. Δεν είναι πώς επικοινωνούν, πώς θα μιλούν, συνομιλούν. Είναι αυτό που όταν κλείνουμε το στόμα μας δεν μιλάμε από μέσα μας. Ακριβώς. Αυτό δεν είναι στοιχείο του σώματος, είναι της ψυχής. Άρα με την ψυχή τους, μέσω αυτού του ενδιάθετου λόγου, του εσωτερικού λόγου, ας το πούμε έτσι, με αυτό θα μιλούν μεταξύ τους. Και εν Αγίο Πνεύματι θα κατανοούν ένας τον άλλον. Όπως ας πούμε έχουμε εδώ σε εμάς, ας το πω έτσι ένα χαρακτηριστικό παράδειγμα, ας πούμε ότι πόσοι Άγιοι καταλαβαίνουν τις άλλες γλώσσες. Ο Άγιος Πορφύριος μιλούσε ελληνικά, η Μαγδαληνή μιλούσε γαλλικά και κανείς καταλάβαινε τον άλλον. Ο Άγιος Σοφρόνιος μιλούσε
ορθόδεσο με τον Άγιο Παΐσιο, όλοι να έχουν... Ακριβώς, ναι. Βλέπετε, αυτό είναι ένα Αγίο Πνεύμα, επειδή είναι αυτή η κατάσταση σε άλλο επίπεδο, με αυτόν τον τρόπο, αλλά πώς το πούμε, δεν καταργείται ας πούμε, η φυσική ιδιότητα του ανθρώπου που την έχουμε στην ψυχή μας, έτσι είναι προσφερθώ στην ψυχή μας. Να έχουμε τον λόγο και τη λογικότητα να συλλαμβάνουμε τα διανοήματά μας, αλλά και με τον ενδιάθετο λόγο, και τον γράμμα και προφορικό και γραπτό. Αλλά ο ενδιάθετος δεν καταργείται, έτσι. Και με αυτόν τον τρόπο θα συνομιλούν. Λένε ότι οι ψυχές στον παράδεισο θα μιλάνε έτσι, θα επικοινωνούν μεταξύ τους, θα καλαμπορίζουν, θα λένε και τα... Θα πίνουν και καφεδάκι, και ουζάκια τους. Δεν ξέρω, έτσι έχω διαβάσει. Όχι. Ακούστε, αυτό είναι. Πρέπει να καταλάβουν ότι πώς είναι, ας το πούμε έτσι ένα παράδειγμα, να είσαι σε ένα πανέμορφο παλάτι, φως, ευωδίες, ουράνιες μουσικές, διαμαντένια, χρυσοπίκυλτα, τα πάντα τούτο τ' άλλο, και μέσα σε όλο αυτό να υπάρχει ο λαμπρός, η λαμπρότητα του προσώπου του βασιλιά. Και να σε μαγνητίζει όλο αυτό και να είσαι αφοσιωμένος εκεί πέρα. Και άλλοι άνθρωποι εκεί πέρα, όχι μόνοι μας. Εννοείται, αλλά τι είναι, πώς λέει, θα λάμπουν όλοι οι άνθρωποι ως ήλιος, ο Χριστός θα είναι ως ήλιος εν μέσω ηλίων. Ως ήλιος ένας μεταξύ ήλιων. Αλλά όλοι θα έρχονται από αυτό το φως. Αυτή είναι η κοινωνία. Ο παράδεισος, κοιτάξτε ουσιαστικά τι είναι η κοινωνία μας με τον Θεό, με τον Χριστό. Ή θα είμαι με τον Χριστό στην άλλη ζωή, δεν θα είμαι. Η κόλαση αυτό θα είναι. Τώρα, το πόσο κοντά θα είμαι μαζί του, τι σχέση θα έχω μαζί του στην άλλη ζωή, θα είμαι μια δαχτυλίδα, θα είμαι ένα κουβάς, θα είμαι δίπλα του δορυφόρος ή, όπως λέει ο Άγιος Άδης Κλίμακος, κάποιοι που είναι γνήσιοι φίλοι του θα του μιλούν στο αυτί, όπως είναι οι Άγιοι, αυτό εξαρτάται από εμάς. Είναι άλλη κατάσταση, έτσι. Αλλά όλοι θα έρχονται από αυτήν τη λαμπρότητα του Θεού, τη δόξα του Θεού. Έτσι. Και τώρα τι θα του νοιάζει, τώρα τι κάνει, θα πιάσει κουβέντα με τον άλλον, θα. Βέβαια, ένα Αγίο Πνεύμα και όλα θα έχουν αυτοί, αλλά δεν μπορεί να το συλλάβουν. Φανταστείτε το, δηλαδή είναι ασύλληπτο. Έτσι. Εάν αυτοί που είναι στο Μ' αρέσει που σας αρέσει. Βλέπουν την κακοπέραση των ανθρώπων στην κόλαση και είναι και δικοί τους άνθρωποι. Δεν θα λυπούνται γι' αυτό. Αυτοί προσεύχονται για αυτούς. Αλλά τώρα γίνεται αυτό. Μετά την αποκατάσταση και μετά την Δευτέρα Παρουσία τελειώνουν τα πάντα. Τώρα μπορούν να προσεύχονται για μας, να βλέπουν τα χάλια μας, την κατάστασή μας και να προσεύχονται να μας ελέγξει ο Θεός. Αλλά όταν θα γίνει η συντέλεια του πράγματος, από εκεί και πέρα τελείως. Καθένας στον πάγκο του, κάθε κατεργάζει στον πάγκο του. Δεν θα μπορούν να, γιατί έδωσε ο Θεός ευκαιρία σε όλους μας και σε εμάς και στους καθαμένους μας να μετανοήσουν και να δεχθούν τη χάρη της Εκκλησίας, το μυστήριο κτλ. Και παραμένουν αδιόρθωτοι, αμετανόητοι. Δεν μπορεί ο Θεός να ενεργήσει. Δεν θα μας λυπεί αυτό. Όχι. Δεν υπάρχει λύπη στον παράδεισο. Όχι. Ούτε πόνος, ούτε... Δεν το λέμε. Θα ουκάει στη λύπη ο πόνος, ο στεναγμός, άλλος δεν το λέει. Μα το λέει η Εκκλησία. Έτσι.